Ζωνικό. Να κάνουμε ότι ανοίγουμε το. Ναι, δεν θα ανοίξει. Θέλει 40 δευτερόλεπτα. Okay. Θέλει 40 δευτερόλεπτα. Ναι, μισό λεπτό. Μόλις περάσει το μισό λεπτό, τότε θα χτυπήσει. Όχι, να δείξουμε ότι είναι κλειδωμένο αυτό. Μισό λεπτό. Ναι, είναι κλειδωμένο. Ωραία, εντάξει. Θα περάσει μισό λεπτό για να το δοκιμάσουμε αν δουλεύει. Όχι, δεν το έχω κάνει πάρα πολύ ευχαριστώ. Μπορούμε να ανεβάσουμε, να κατεβάσουμε την ευαισθησία και τη μία και την άλλη και από το κινητό. Εντάξει.